Άλλη μια φάση τώρα, ναι. θα σου πω. Ήτανε 31 Δεκεμβρίου. 31 Δεκεμβρίου. 31 Δεκεμβρίου. Μου λέει ο λοχαγός, κοιτάει ο λοχαγός μας ότι αριστερά δεν έχει προχωρήσει ο δεύτερος λόγος να καλύψει το Ιζου, γιατί οι Ιταλοί από πάνω κατέβηκαν κάτω στο τεπελένι κάτω και μάλιστα, ναι. Στο ποτάμι εκείνο εκεί, ναι. το ξεχνάνε καλά. Τέλος πάντων, κατέβηκαν εκεί και φεύγανε. Ένας όμως κρύφτηκε. Τώρα τι έγινε? Μου λέει ένα λοχαγός, πήγαινε επιλογία στον Τσιλινίκο τον υπολοχαγό, του διοικητή του άλλου λόγου, του δευτέρου λόγου, να του πεις να μας καλύψει στο αριστερό. Μάλιστα. Γιατί ήμασταν εκτεθειμένοι στα πλάγια από κάτω. Αλλά πριν πάω εκεί ήταν σαν ένα χωράφι, αλλά σκεπασμένο τόσο με το χέρι, ένα χωράφι. Δεν καταλάβαινα. Εγώ λέω, τράβωσα το μυαλό, δεν το είχα. Τράβησα μέσα στο χιόνι. Σάκα, με φώναζε ο διοικητής. Ναι. Γιατί χορεύαμε 2 μέρες πρωτήτερα από τον πόλεμο στην ξαδέρφη του, στο σπίτι. Και είχαμε γνωριστεί. Σάκα, φυλάξου. Δεν βαριάσαι μέσα στη μέση, έφτασα καμιά φορά. Εκείνο ήταν μακριά, είχαμε 100 μέτρα. Ναι. Του διέσχισα αυτό όλο. Έφτασα στα βουνά που ήταν ο λόγος, ναι. ο άλλος ο λόγος. Και του λέω, άκουσα εδώ, του λέω, ρε φίλε, ο λοχαγός είπε να μας καλύψει στο αριστερό, γιατί εμείς προχωρήσαμε και άλλοι κοντοστεύονται, δεν προχώρησε, γιατί ήταν και αυτός του κίνδυνος εκεί πέρα. Καλά, θα πάω, λέει. Και πήγανε. Τώρα γυρίζοντας εγώ, έπρεπε να περάσω λίγο παραπάνω από ένα ριάκιο, ένα ριάκιο με χαλίκια. Δεν είχε νερό, ήταν στεγνό. Και λέω, γιατί στο ριάκιο, το ριάκιο είχε ένα ύψος από εδώ μέχρι τη φωτογραφία επάνω. Τι έγινε? Από το ένα μέρος είχε λιώσει το χιόνι στις όχθες, γιατί ήταν ο ήλιος. Από τούτο εδώ το μέρος δεν είχε λιώσει. Και λέω, πάω εκεί κοντά, τώρα λέω να πάω γύρω που στένευε το ριάκιο, δεν πάω και δεν κατεβαίνω κάτω να ανέβω. Έτσι μου ήρθε. Την όχθη εννοείται τώρα, την όχθη, ναι. Την όχθη. Ναι. Κατεβαίνω την όχθη, βλέπω έναν Ιταλό. Σε πόση απόσταση δηλαδή? Μπροστά μου, όπως είμαστε. Τι λέτε? Του λέω, όλεμεν, του λέω εγώ, χωρίς όπλο, χωρίς τίποτα στα χέρια. Τι του είπατε? Όλεμεν τι σημαίνει? Ψηλά τα χέρια. Γαλλικά. Μάλιστα. Δεν έχει. Έτσι. Πολύ τρομερό. Το λέω, μόλις έφτασα εκεί. Και να πίσω το λέω έτσι, Ισραήλ, γαλλικά δεν ήξερα. Δεν το πυροβολήσατε? Όχι. Δεν είχα εγώ πόνο να ξεκουμπώσω τη χλένη, να βγάλω το πιστόλι μου εδώ να το σκοτώσω. Ναι, αυτός πώς αντέδρασε όταν εσύ? Να δεις τώρα, αυτός που είχε το ξεβούρουσα με καρφάσει να σκοτώσει. Τι έκανε? Όπως είχαν φύγει οι Ιταλοί από πάνω από τα βουνά με την επίθεση που κάναν παραπάνω, ο λόγος μας και οι άλλοι λόγοι, αυτοί πήραν τον κατήφορο και βγήκαν στο δημόσιο δρόμο που πάει στην Αλβανία, που είναι το ποτάμι αυτό. Έτσι. Και τι κάνει? Αυτός δεν πρόλαβε να φύγει. Τον πήραμε σβάρρα εμείς τώρα και αυτός κρύβηκε από κάτι κοτρόνια τέτοια που ήταν μέσα στο ριάκιο αυτό. Ήρθα πίσω, του λέω, τον παίρνω το ξύφος και αντί να το κρατάω στα χέρια του πέταξα. Άλλη κουταμάρα. Του πήρατε πώς, εκεί που καθόταν δηλαδή? Του πήρατε, του τραβήξατε? Σε βγάζει μόνο γκρέκο. Φοβήθηκε. Και του τραβήξατε από τη θήκη? Αφού είμαστε έτσι κοντά, παιδί μου. Όπως είμαστε τώρα, πιο κοντά. Μα ξέρετε, τα ακούμε και μας φαίνονται σαν απίστευτα. Τι να. Έτσι είναι, υπήρχε άλλος τρόπος? Όχι. Παίρνω το ξύφος, όπλο δεν είχε, ούτε πιστόλι. Παίρνω το ξύφος και το πετάω πέρα. Και τον κατεβάζω τον τρουβά που είχε, σαν τρουβάς ήταν ένα γυλιό, δεν είχε γυλιό αυτός. Και τον ψάχνω, τον παίρνω το πορτοφόλι, τον παίρνω και μια ξυριστική μηχανή σε ένα τετραγωνάκι έτσι ασημένη ήταν. Τον πήρα, τα βάλω στο τσέπ.
Του λέω ανέβα μπρος από εδώ, λέω, πού να τον πάω από πάνω τώρα. Ανέβα από εδώ. Αυτός γλιστρούσε από το χέρι. Ήταν λάσπης και εγώ τον έσπρωγα από μέσα. Τι λέτε, πω. Και μόλις έβγαλε, γιατί είμαι και χιουμορίστας πάντοτε. Ναι, έτσι. Τον έσπρωγα. Όταν τον έσπρωγα αυτός έβγαινε σιγά σιγά από την όχθη. Βγαίνοντας σιγά σιγά και είχε καπέλο ιταλικό. Φόρασαν οι άλλοι που ήταν ο λόγος παραπέρα. Και λόγαγε Ιταλός φόρασε. Εγώ τον έσπρωγα. Εγώ τον έσπρωγα γιατί τον έσπρωγα. Αφού τον έσπρωξα, σηκώθηκα, βγαίνω κι εγώ ύστερα. Α, του φέρει επιλογές. Του λέω, τι είναι αυτό, επιλογία. Και λογαγέ του λέω, είχε αλλάξει ο λόγος. Λέω, σου δίνω ένα αγιοβασιλιάτικο, ένα μποναμάλιο αγιοβασιλιάτικο. Πάρ' τον λέω. Τον πήρα αυτό, τον πήρα ο Διαφοντάρ, τον πήγαν στα μετώπιστα. Εν τω μεταξύ ήταν λιακάδα, είχαμε ξαπλώσει λίγο κάτι έτσι. Ο λόγος και περιμέναμε να μας πούν πότε θα προχωρήσουμε. Και μου λέει, τον ψήρισες λέει, τον πήρα λέω μια μηχανή λέω, και ένα πορτοφόλι. Φέρ' τώρα το πορτοφόλι μου λέει. Το έδωσα αυτή. Το έδωσα το πορτοφόλι, κοιτάει αυτός, είχε λεπτά. Αυτός έκανε και μέσα στον τρουφά που είχε, έκανε πλιάτσικο στους σκοτωμένους και στους τραυματίες. Τους Ιταλούς δηλαδή. Ναι. Κατάλαβες. Γιατί έχει διάφορα πράγματα που δεν τα έχει ένας φαντάρος. Κατάλαβες. Πολύ φαντάρι. Λίγα από τον ένα, λίγα από τον άλλο, λίγα και διάφορα είδη. Μου λέει εμένα, δώσε το πορτοφόλι. Πήρε αυτός ανοίγει, είχε λεπτά. Του λέω, κύριε Λουκαγέ, δεν μου δεις και εμένα ένα αυτό λέω να έχω κι εγώ για ενθύμιο. Με έδωσε 5, πώς τα λένε τα νομίσματα της Αγγλίας. Λιρέτες. 5, ήταν 5, ένα μεγάλο. Το πήρα, το έβαλα στην τσέπη και όταν τραυματίστηκα το πούλησα στην Αθήνα, στο νοσοκομείο μέσα που ερχόταν. Έχετε, πήρα 75 δραχμές.